θεραπεία που θα κάνουμε σήμερα, Ιβόνη, λέγεται HIFU, δηλαδή High Intense Focused Ultrasound. Χρησιμοποιούμε εστιασμένους υπέρηχους, οι οποίοι δρούν βαθιά μέσα στο δέρμα. Με αυτή τη θεραπεία επιτυχάνουμε την σφριγιλότητα του δέρματος. Θα κλείσουμε τη θεραπεία σου εφαρμόζοντας μία μάσκα βιταμίνης C της SkinCeuticals, η οποία είναι ειδικά σχεδιασμένη για τις δικές σου ανάγκες. Και βέβαια θα κλείσουμε τη θεραπεία μας χρησιμοποιώντας τα προϊόντα της SkinCeuticals.